Η σωστή συσκευασία αναδεικνύει το προϊόν σας. Γι' αυτό στο vaza.gr θα βρείτε συσκευασίες για μπουκαλάκια αιθέριων ελαίων με foam εσωτερικό για μέγιστη προστασία, κουτιά κοσμημάτων σχεδιασμένα για επαγγελματική παρουσίαση, όπως και εκλεπτισμένες συσκευασίες αρωμάτων με σταθερή εφαρμογή και αισθητική που ενισχύει τη ταυτότητα της επιχείρησής σας. Για ασφαλείς μεταφορές διαθέτουμε φακέλους με εσωτερική επένδυση Aeroplast, κουγκιά σε πληθώρα μεγεθών και χρωμάτων, καθώς και Doypack, η ιδανική λύση για τη διατήρηση της φρεσκάδας του προϊόντος. Προσφέρουμε craft και έγχρωμες συσκευασίες αποστολής courier σε ποικιλία διαστάσεων, καθώς και κουτιά για κεριά με κομψό μαγνητικό κλείσιμο. Ολοκληρωμένες συσκευασίες και ασφαλείς αποστολές με έμφαση στη λεπτομέρεια και την ποιότητα. vaza.gr, η ειδική στη συσκευασία.